Ο Μάριος Μάντζος είναι μαζί μας από την Πάτρα. Μάριε, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα Άννα μου. Πάντα συμπαθεστάτη, έτσι όπως το είχα έχω στο μυαλό μου, πάντα το επιβεβαιώνεις, έτσι το χαρακτηρισμό, οπότε... Σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Λοιπόν, δεν γοητευτήκαμε από τη Λίβερπουλ, απογοητευτήκαμε είναι η αλήθεια, γιατί αλλιώς τα περιμέναμε τα πράγματα και ήρθε και μας αποτελείωσε... Και η City με την Newcastle, με αυτή την πεντάρα που το φυσάμε και δεν κρυώνει. Τι γίνεται τώρα, Μάριε, θα μας πεις? Εντάξει, κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι ούτως ή άλλως εξ αρχής, γιατί το είχαμε ξεχάσει τελευταία, επειδή η ομάδα πήγαινε τρένο και είχαμε γοητευτεί ιδιαίτερα και είχαμε σχεδόν ξεχάσει ότι δύο πράγματα. Πρώτον, ότι θα μιλάμε για θαύμα αν γυρίσει. Και δεύτερον, ότι δεν είναι στο χέρι της. Αλλά εντάξει, η περιρρήως ατμόσφαιρα, το πρώτο τρόπαιο, η προκρίση στους δύο τελικούς και το γεγονός ότι η Λίβερπουλ ήταν ένα πόντο πίσω είχε δημιουργήσει μια ατμόσφαιρα ότι πάμε για το απόλυτο, για το γκαντράπλι και δεν συμμαζεύεται. Η αλήθεια είναι ότι ήρθε λίγο να, αυτό το αποτέλεσμα να υπενθυμίσει ότι μιλάμε για μια αποστολή πάρα πολύ δύσκολη. Δεν είναι τελειωμένη. Προφανώς, το λένε και οι Άγγλοι, αναφέρουν για μια έσωμη κυρία, ότι όταν πριν η έσωμη κυρία δεν μιλήσει, δεν έχει τελειώσει τίποτα. αλλά, ναι, σίγουρα, η πεποίθηση υπάρχει πάντα. Το νόημα είναι ότι και η βεβαιότητα είναι ότι υπάρχει εντός του κλαμπ, εντός της Λίβερπουλ, εκείνη η σημασία, δεν έχει σημασία όταν εγώ το πιστεύω, αν η Άννα Ορφανίδη το πιστεύει, αν... ο Γιώργος, ο Γιάννης, ο Χρήστος, μας έγινε το πιστεύει ο Κλοπ, οι παίκτες. Και νομίζω ότι εντάξει, επειδή η Λίβερπουλ είναι μια ομάδα που γενικότερα αρέσκεται σαν ανατροπές, δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν θα τα δώσει όλα. Όχι βέβαια. Και καλώς ή κακώς, εντάξει, είναι πολύ δύσκολο γιατί αυτή τη στιγμή ζητάς πολλά σενάρια. Δηλαδή ζητάς και να χάσει η City και να μπορέσει σε κάποιον τρόπο εσύ τελευταία τρία παιχνίδια να γυρίσει στο goal difference, τη διαφορά τερμάτων. Ή να κάνει δύο στραβοπατήματα, ειδικά στα επόμενα δύο εκτός έδρας παιχνίδια που είναι επικίνδυνα. Έτσι, δεν είναι με Wolves και με West Ham. Εγώ νομίζω, Μάρια, δεν ξέρω αν θα συμφωνήσεις, ότι οι ελπίδες μας είναι στη West Ham. Αν δηλαδή κάπου μπορεί να στραβοπατήσει η City, είναι εκεί. Ναι. Ναι, και η αλήθεια είναι ότι στη West Ham έχω ιδιαίτερη συμπάθεια και έχω και φίλους, πάρα πολύ καλούς φίλους που την υποστηρίζουμε θερμά και στενοχωρήθηκα ειλικρινά που δεν το πήγε στον ευρωπαϊκό τελικό, αλλά εάν θες, ρε παιδί μου, στην δική μας κούρσα μπορούμε να πούμε ότι είναι και ένα asset, ότι τουλάχιστον δεν θα έχει σίγουρα την ευκαιρία να βγει στην Ευρώπη μέσω του τελικού, άρα θα τα δώσει όλα για να πάρει μια θέση στο πρωτάθλημα, επομένως να παίξει στην Ευρώπη και τη νέα σεζόν. Άρα δεν έχει κανένα περιθώριο, θα πάει να τα δώσει όλα. Παράλληλα, η City από την ενημέρωση του Γκουαρδιόλα θα έχει τρεις πολύ ηχηρές απουσίες στα επόμενα παιχνίδια. Μιλάμε για τον Ρούμπεν Δίας, ειδικά αυτός είναι μια πάρα πολύ μεγάλη απώλεια. Ο Τζον Στόουνς είναι μια πολύ μεγάλη απώλεια. Και ο Κάιλ Βόκερ, από ό,τι είδα χθες, δεν ξέρω αν ήταν κάποιο update. Ο Ρούμπεν Δίας σίγουρα είναι off για όλη τη σεζόν. Τρία μάτια είναι σε άλλος. Και νομίζω και οι υπόλοιποι δύο δεν νομίζω θα προλάβουν κάποιο από τα δύο παιχνίδια. Και μιλάμε για τώρα είναι παίκτες που είναι πάρα πολύ κομβικοί στο παιχνίδι της City. Θα είναι challenge και αυτό. Θέλω ένα σχόλιο να κάνεις για αυτό που είπα νωρίτερα στην εκπομπή, επειδή υπάρχει το ένθετο κόκκινη κάρτα και αποφάσισα έτσι με καυστικότητα αυτή την κόκκινη κάρτα να δίριξω στο Pep Guardiola σήμερα. Οι μεγάλοι άντρες, όχι πραγματικά το θέλω το σχολείο σου Μάρη, οι μεγάλοι άντρες δεν φαίνονται όταν δεν γίνονται μικροπρεπείς στις νίκες τους, γιατί αυτό που σχολίασε, επίτρεψέ μου να πω, έδειξε μικροπρέπεια, έτσι, έδειξε το κόμπλεξ του απέναντι στη Λίβερπουλ. Συμφωνείς ή όχι? Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι εντάξει, επειδή είδα πριν από λίγο την συνέντευξη τύπου του Γιούργεν Κλοπ εν ώψη του αυριανόγωνα με την Άστον Βίλα και ρωτήθηκε γι' αυτό και είπε ότι εντάξει, τον δικαιολόγησε γιατί μετά το παιχνίδι και ειδικά μετά από ό,τι είχε προηγηθεί, το ότι είχε αποκλειστεί είτε από το τελικό Champions League, είχε φάει όλο το πρίξιμο από τα media. Και άρχισε και λέγανε ότι θα το πατήσει και τώρα δεν θα πάρει το πρωτάθλημα και διάφορα τέτοια.
θεωρητικά ξέσπασε από το τέλος του παιχνιδιού και απέναντι στα μίντια. Okay. Δεν ήταν fair enough, έτσι όμως να πούμε, εντάξει, αλήθεια είναι, όντως ειδικά για το Πελινεκές του συγκεκριμένου κυρίου. Και εντάξει, η αλήθεια είναι πως ναι, θα συμφωνήσω για την κόκκινη κάρτα. Μπορούμε να πούμε ότι αν δεν έκανε αυτή τη δήλωση, ίσως να την έπαιρνε ο Κλόπ την κόκκινη κάρτα, βέβαια, για να είμαστε και δίκαιοι, γιατί εντάξει, είπε κάτι, σχολίασε λίγο αρνητικά το παιχνίδι του Τότεναμ. Το οποίο εντάξει, δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι και το καλύτερο δυνατό. Και, και είπε και ο Κλόπ πριν από λίγο ότι αν με ρωτούσατε ξανά τώρα, δεν θα έλεγα αυτό που είπα. Και ναι, ήταν λάθος που το είπα. Αλλά ναι, νομίζω ότι το καλύτερο είναι αυτό. Επειδή έρχεται σε συνέχεια αυτή τη συνέντευξη τύπου, επειδή ο Κλόπ είπε ότι εγώ το είπα αυτό, είναι λάθος, δεν θα το έλεγα. Νομίζω ότι ο Γκουαρδιόλα ίσως θα έπρεπε λίγο κάποια πράγματα να τα αναθεωρήσει, να παραδεχτεί ότι ήταν λάθος. Να τα μαζέψει. Κοίταξε, του έχει μείνει μόνο αυτός ο στόχος πια. Οπότε θα συμφωνήσω κι εγώ μαζί σου. Ξέσπασε, αλλά βέβαια ξέσπασε απέναντι σε λάθος ανθρώπους. Έτσι δεν του φταίει κανένας άλλος. Πολλό δε μάλλον τα μίντια. Ναι, ναι, και η αλήθεια νομίζω ότι του είχε δημιουργήσει και έναν μήνυμα εκνευρισμό η όλη φάση, η όλη περιρροή ατμόσφαιρα πριν. Δηλαδή, ειδικά μετά το παιχνίδι μεταξύ μας, δηλαδή το 2-2 στο Etihad, όπου εκεί, ό,τι και να γινόταν, το πρωτάθλημα ήταν στο χέρι της City. Δηλαδή, αν η City έπαιρνε όλο το παιχνίδι, το έπαιρνε. Ό,τι και να κάνει η Liverpool. Ναι, ναι, ναι. Αλλά η κουβέντα δεν γινόταν για τη City, γινόταν για το quadruple της Liverpool. Οπότε, ίσως έβγαλε μια αντίδραση ότι μας πρίξατε, ρε παιδί μου. Πάρτε το τώρα, κάπως έτσι. Δηλαδή... το είπες λαϊκά, αλλά αυτό εννοούσε. Έχεις δίκιο, ναι. Ισχύει, εντάξει. Οκ, εντάξει, έχει. Είναι μόνο και το ποδόσφαιρο, ξέρεις, είναι... πιέστηκε πάρα πολύ και ο ίδιος από τον τρόπο κιόλας, όχι μόνο από τον αποκλεισμό από τον καθεαυτό, και τον τρόπο που αποκλείστηκε από την Real Madrid. Είναι πολύ δύσκολο. Πιέστηκε, κοίταξε, δεν θα τον λυπηθώ κιόλα. Σα παίρνουμε και εμεί τα εκατομμύρια που παίρνει. Και α πιεζόμασταν, μην ανησυχεί, Μάρια μου, κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, για να σε. Εμά τι να μα πούνε, εμά. Λοιπόν, θέλω ένα τελευταίο σχόλιο να κάνει και μετά μια κουβέντα να πούμε για το βιβλίο σου The Social One για τον Jürgen Klopp. Ένα μικρό σχόλιο, σε παρακαλώ, για τον τελικό, για αυτό τον τελικό που τον περιμέναμε, που τον περιμένουμε, που θέλουμε να σηκώσει το τρόπαιο η μεγάλη Liverpool. Και έτσι, αν σου ζητούσα να δώσεις ποσοστό, αλλά όχι με την αγάπη που τρέφεις προς τη Liverpool, αντικειμενικά ας πούμε, για πες ποιο θα ήταν αυτό. Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι σκεφτόμενος, εγώ υποστήριζα τη Real στο παιχνίδι με τη City για πολλούς λόγους, και κυρίως γιατί προτιμούσα αγωνιστικά να μην είναι η City. Mm-hmm. Και γιατί ήταν και πέρυσι τελικό και μου φαινόταν λίγο ακραίο να ξαναχάσει τελικό δεύτερο σεζόν κλπ. Αλλά όταν ακάλυψα μετά το παιχνίδι και συνειδητοποίησα ότι αυτό που επέλεξα να υποστηρίξω είναι η φανέλα της Real Madrid και ο Κάρλο Αντσελότη, δηλαδή ένας εκρηκτικός συνδυασμός, τα μάζωσα λίγο, είπα όπα. Το μετάνιωσες, αλλά... Όχι, εντάξει, δεν το πετάγεις ακριβώς, αλλά λέω πω, δηλαδή μην νομίζεις ότι πας να κάνεις πλάκα τώρα στο τελικό. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι αγωνιστικά νομίζω ότι η Liverpool αυτή τη στιγμή είναι σε καλύτερο επίπεδο. Είναι ένα παιχνίδι που θεωρώ θα κρυθεί πάρα πολύ στο πώς θα είναι οι ομάδες στη μεσαία τους γραμμή. Θα είναι ένα παιχνίδι κέντρο, εκεί νομίζω ότι είναι το μάτσο που πρέπει οτιδήποτε έχουν σε εξαιρετικό επίπεδο να δώσουν, η Φαμπίνιο και Τιάγκο ειδικά, πρέπει να το κάνουν, ειδικά πέντε σε παίξεις όπως ο Κρός και ο Μόντριτς. Πιστεύω ότι η Λίβερπουλ έχει το προβάδισμα, το ποιοτικά νομίζω έχει το προβάδισμα, και σε επίπεδο φόρμας. Mm-hmm. Η μόνη ένσταση είναι ότι θεωρητικά η Λίβερπουλ μέχρι και 6 μέρες πριν θα παίζει στα κόκκινα, λογικά, για να εξαντλήσει οποιαδήποτε πιθανότητα για το πρωτάθλημα, σε αντίθεση με την Real που είναι ήδη πρωταθλήτρια και ήδη κάνει βόλτες. Αλλά και πάλι αυτό, ξέρεις, ο αγωνιστικός ρυθμός πολλές φορές είναι καλύτερο να είσαι στα κόκκινα παρά να είσαι χαλαρός και ξαφνικά να πας να παίξεις ένα παιχνίδι στο τέλος της σεζόν στα κόκκινα. Θεωρώ ότι λίγο έχει ένα ισχυρό προβάδισμα. Ένας τελικός είναι η Real Madrid, είναι ο Κάρλο Αντσελότη, είναι. Πιστεύω ότι έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Πάρα πολύ. Και όλοι το περιμένουμε. Βέβαια, εντάξει, εμείς τώρα που αγαπάμε και λίγο πάκου, περιμένουμε και έναν άλλο τελικό, αλλά τέλος πάντων, άλλη κουβέντα αυτή. Μάριε, θέλω. Ναι, το ξέρω. Γι' αυτό σου λέω άλλη κουβέντα. Στο αφήσουμε, γιατί σε αυτό δεν θα συμφωνήσουμε. Είναι δεδομένο, αγαπημένε, κατά τα άλλα. Λοιπόν, μία κουβέντα θέλω για το εξαιρετικό βιβλίο σου, Jürgen Klopp, The Social One, από το Μάριο Μάντζο. Ένα βιβλίο
βιβλίο που όσοι αγαπάνε τη Λίβερπουλ και όσοι θέλουν να μάθουν περισσότερα για αυτόν τον σπεσιαλίστα που ανανέωσε και το συμβόλαιό του, παρακαλώ, παρακαλώ, μπορούν να το βρούνε πού, Μάριε? Μπορούν να το βρούνε ηλεκτρονικά στο buku.gr, είναι W-O-K-W. Είναι η υπηρεσία αυτοέκδοσης των εκδόσεων ψυχογιώθ, το παραγγέλνεται online δηλαδή, και έρχεται στο χώρο σας, δηλαδή σε πρώτο μέρος της Ελλάδας. Αυτή τη στιγμή είναι σε έκδοση, είναι στα 11, θα τι λέω, 9.99, ξέρω αυτό. Και είναι ένα βιβλίο, πρόκειται για μια προσωπογραφία, ουσιαστικά μια σκιαγράφηση μάλλον του προπονητή της Λίβερπουλ, του Γιούργεν Κλοπ. Έχει εκδοθεί τέλη του 2020, άρα σίγουρα χρειάζεται κάποια πράγματα να ενημερωθούν. Αλλά η κεντρική ιδέα και το νόημα του βιβλίου, οι αρχές της συλλογικότητας, το μαδικό πνεύμα, ο ηγέτης Κλοπ, ο σοσιαλιστής Κλοπ, αν θες, είναι πράγματα που δεν αλλάζουν όσο χρόνια δεν περάσουν. Και νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον να το διαβάσει κάποιος. Και κάποιος που δεν ασχολείται με ποδόσφαιρο θα δει πράγματα τα οποία τον ενδιαφέρουν, γιατί μιλάμε για τον ηγέτη ενός συνόλου, τον διαχειριστή ανθρωπίνου δυναμικού. Έχει πράγματα τα οποία ξεπερνούν το ποδόσφαιρο και νομίζω ότι αξίζει τουλάχιστον μια προσπάθεια. Και γι' αυτό άλλωστε το προτείνουμε. Λοιπόν, για να σε αποχαιρετήσω με τρόπο, με στυλ, δεν υπήρχε μια ταινία του James Bond που λεγόταν Από τη Ρωσία με Αγάπη? Δεν υπήρχε, ή κάνω λάθος? Να σου μιλήσω τώρα, έπεσε σε άνθρωπο που δεν, έχει δει James Bond. Τέλος πάντων, αυτό το αντιπαρέρχομαι. Εγώ θα πω Από την Πάτρα με Αγάπη, Μάριος Μάντζιος για το Λίβερο 107,4. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Καλά πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε. Να είσαι καλά και θα τα πούμε σύντομα. Γεια χαρά. Πολύ. Γεια.